Πεγγί, μικρό μου Ποσούμινα, αν πριν από 4 χρόνια μου έλεγε κάποιος πως θα παντρευόμουν σήμερα τη γυναίκα των ονείρων μου, δεν θα το πίστευα. Πλέον δεν μπορώ και δεν θέλω να φανταστώ ούτε μία μέρα της ζωής μου χωρίς το χαμόγελό σου, τις χαρούμενες φωνές σου και την ακατάπαυστα άσβεστη διάθεσή σου. Πραγματικά μαζί σου έχω ζήσει τα πιο υπέροχα χρόνια και δεν θέλω να σε αποχωρίζουμε ούτε μία στιγμή. Όπως σου είχα πει εδώ και αρκετό πλέον καιρό, είσαι η μοναδική γυναίκα που δεν θέλω να ξεκολλάω από πάνω της ούτε όταν κοιμάμαι. Σου υπόσχομαι να σε προσέχω και να σε φροντίζω όσο τίποτα για κανέναν άλλο στον κόσμο αυτό. Σου υπόσχομαι να σου παίρνω λουλούδια, να σου φτιάχνω την πρωινή σου βρώμη, να σου κλέβω την κολόνια και να σου κρύβω σοκολάτα στο σπίτι και να σε ρωτάω άμα θέλεις κοασάν. Σου υπόσχομαι να σου κρατάω το χέρι και να σε παίρνω αγκαλιά και να σου τρίβω την πλατούλα μέχρι τα βαθιά γεράματα. Σου υπόσχομαι να είμαι πάντα δίπλα σου και να γίνομαι πάντα το απάγγι σου. Ανυπομονώ να γράψουμε παρέα τα επόμενα κεφάλαια στο βιβλίο της ζωής μας και σου υπόσχομαι να είμαι πάντα δίπλα σε αυτή την υπέροχη ιστορία. Αγαπημένη μου Μονζάς, κουβαλάω την καρδιά σου μαζί μου. Την κουβαλάω μέσα στην καρδιά μου. Δεν είμαι ποτέ χωρίς αυτή. Οπουδήποτε πάω, πας αγάπη μου. Και ό,τι κάνω είναι πράξη σου, αγάπη μου. Δεν φοβάμαι καμία μοίρα, γιατί είσαι η μοίρα μου, γλυκέ μου. Δεν με νοιάζει κανένας κόσμος, γιατί είσαι ο κόσμος μου, ο αληθινός μου κόσμος. Είσαι ο σπουδαιότερος, ο πιο υπέροχος άνθρωπος που έχω γνωρίσει ποτέ. Ποτέ δεν πίστεψα πολύ στο πεπρωμένο, μέχρι που με οδήγησε σε σένα. Πάντα πίστευα ότι θα ήταν δύσκολο να βρω κάποιον που θα με αγαπήσει και θα τον αγαπήσω, όταν είμαι πάντα διάσπαρτη σε χιλιάδες κομμάτια. Είσαι ο καλύτερος μου φίλος, ο μεγάλος μου έρωτας, ο σύντροφός μου και η μεγαλύτερη πρόκλησή μου. Αλλά το πιο σημαντικό, είσαι η αγάπη της ζωής μου και με κάνεις πιο ευτυχισμένη από ό,τι θα μπορούσα καν να με φανταστώ. Με κάνεις να νιώθω ότι είμαι το πιο αγαπητό πρόσωπο στον κόσμο από ό,τι πίστευα ποτέ δυνατόν. Είμαι πραγματικά η πιο τυχερή γυναίκα που είμαι μέρος της ζωής σου, η οποία από σήμερα γίνεται η κοινή μας ζωή, η ζωή μας.